sono quasi. Δες, ένα UFO. Μπάρμπα, μία ζάντα ήταν. Όχι, ήταν UFO. Έχω ξαναδεί UFO και ξέρω εγώ. Τι? Ναι, ήταν μια ωραία ξάστερη νύχτα. Περίεργο. Μα τι στο καλό. Γεια σου, καλώς ήρθες στη γη. Με λένε Μπάρμπα. Μπάριμπα, Και τώρα τι θες δηλαδή? Εντάξει, ορίστε το λάδι. Ήταν δυνατό ποτήρι. Καλό, Κάναμε όλα όσα μου άρεσαν. Μου έμαθα να οδηγάει με την όπισθεν. Και μου έμαθε να πετάω. Καλό! Περίμενε! Γεια, Φιλμόρ! Θα είμαστε φίλοι για πάντα! Τι? Τον έπιασα! Όχι! Επιτρέπουμε! Μπάριμπα! Θα σε σώσω! Χαζόπιστεν! Εγώ θα σε σώσω, Μπάριμπα! Όχι! Μπάριμπα! Στείλε δυο οχήματα, γρήγορα. Χρειάζομαι 10 άντρες, γρήγορα. Στρατιώτης Μίνερ, εδώ, γρήγορα. Δόκτωρ Σλέπενβάγον στο υπόστεγο 10. Έτοιμοι? Χαμογελάστε. Ναι! Καλό, Προσπαθεί να επικοινωνήσει. Πού είναι ο Δόκτωρ Σλέπενβάγον? Εδώ είμαι! Gut Abend, des Piniden. Herr Δόκτωρ, τι θα πει καλό, Καλό, θα πει. Πάμε να φύγουμε! Κουνήσου, Μπάριμπα! Και θες να σε πιστέψω εγώ τώρα? Θα έπρεπε. Και εσύ εκεί ήσουν. Πανέμορφο! Ευχαριστούμε που μας σώσατε, κυρία UFO. Μπορείτε να μας πετάξετε σπίτι.